Ανακάλυψε το απόλυτο στέκι για ζευγάρια και παρέες που ξέρουν από καλό φαγητό, που αγαπάνε την ποιότητα, αλλά δεν θέλουν να αδειάσει και το πορτοφόλι τους. Το Βιλάτζιο στη Γρηγορίου Λαμπράκη στην Τούμπα είναι ένας χώρος με διακριτική πολυτέλεια και ατμόσφαιρα. Μία ευχάριστη ατμόσφαιρα με υφές και φως που σε χαλαρώνουν. Εδώ η κουζίνα είναι μεσογειακή, με έμπνευση από την Ελλάδα και την Ιταλία. Μοσχαρίσια μάγουλα με πουρέ γλυκοπατάτας, μπριζόλα βουτύρου, σκαλοπίνια κοτόπουλο με φρέσκο θυμάρι και ριζότο με λάδι λευκής τρούφας. Όλα αυτά είναι μερικά από τα πιάτα που μπορείς να δοκιμάσεις. Τα υλικά επιλέγονται με φροντίδα, οι γεύσεις είναι καθαρές και γεμάτες χαρακτήρα. Το σέρβις εδώ είναι μέρος της φιλοσοφίας μας. Με σεβασμό στον πελάτη και αγνώστο συνδυασμό, προτείνουμε πάντα αυτό που ταιριάζει καλύτερα για να απολαύσεις το φαγητό σου ακριβώς όπως πρέπει. Ακόμα και τα σερβίτσια μας δεν είναι τυχαία, είναι μέρος της εμπειρίας μας. Και επειδή το καλό φαγητό θέλει και καλό κρασί, στο Βιλάτζιο θα βρεις ετικέτες από τα καλύτερα ελληνικά κτήματα. Το Βιλάτζιο δεν είναι απλώς μια επιλογή, είναι η σταθερή αξία για όσους θέλουν να τρώνε καλά, να μοιράζονται στιγμές και να φεύγουν πάντα γεμάτοι.